Τι φταίει και δεν περνάμε πια καλά. Το σεξουαλικό δεν είναι η αιτία του προβλήματος. Θες να το λήξουμε? Να το συζητήσουμε. Δεν ήμουν φτάσει στους 40 για να κάνω την πρώτη μεγάλου μήκους μου. Ο Ξαβιέ Ντολάν είχε κάνει 4 μεγάλου μήκους στην ηλικία μου. Πάντως, αν θες βοήθεια με το σενάριο, εγώ με χαρά. Οπότε τι πιο λογικό να φορτώσεις το σκυλί στον πρώην. Γιατί το μόνο που είχες ανάγκη ήταν να βρεις τον επόμενο γκόμενο. Έλα, ξεκόλα με τον πάνω. Εμένα αυτό το καλοκαίρι μου μάθε πάρα πολλά. Να ρε ιδέα που ψάξεις για την ταινία σου. Για σένα, Τίμωθη Σαλαμέ Δαγκωτό. Για σένα θα πάρουμε τον Chris Hemsworth. Το Thor με τρέλα. Συγγνώμη, εγώ αυτό που μου τυχαίνουν καλές περιπτώσεις. Όση αγάπη και να σου δώσω εγώ, για σένα η γκόμενη θα είναι πάντα προτεραιότητα. Άσε με μένα να λυσάω με την ταινία, να λυσάξεις και εσύ με τους γκόμενους με την ησυχία σου. Ποια μάνα δεν έχει νιώσει τροπή για το παιδί της? Σωστά. Τι άλλο θα δούμε? Κλασική Σιριζέα αδερφή.